Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Είστε πολλοί που έχετε γράψει πολλά μηνύματα ότι σας λείπω, δεν μας κάνεις συνταγές και άλλα τέτοια. Σας ζητάω συγγνώμη, αλλά πέρασα πολύ δύσκολα. Έχασα έναν δικό μου άνθρωπο ξαφνικά, οπότε καταλαβαίνετε δεν είχα καμία διάθεση. Τέλος πάντων, τώρα πάμε στη συνταγή. Θα έρθουν τα αγόρια μου, τα κορίτσια τους από το εξωτερικό. Φτιάχνω μια σπανακόπιτα vegan. Εδώ έχω ετοιμάζει 6 φύλλα, τα έχω ανοίξει στο μέγεθος του πιάτου και λαδών κάθε φύλλο, έτσι. Αυτή είναι τελευταία. Έχω βάλει 5 και η έκτη είναι εδώ. Πήρα 700 γραμμάρια αλεύρι και το ζύμωσα με λίγο ξύδι, αλάτι και λίγο λαδάκι. Το άφησα μία ώρα να φουσκώσει και μετά άνοιξα, το έκοψα σε 3 ίσα μέρη επί 6 φύλλα, δηλαδή γίνονται τα φύλλα 18 φύλλα. Τώρα εγώ θα το βάλω αυτό πάνω και θα τα ανοίξω τα 6 μαζί αυτά. Έχω βάλει 2 στρώσεις από τη γέμιση, το σπανάκι, όπως το κάνετε εσείς, τη κανονική σπανακόπιτα, έτσι. Και τώρα θα τα ανοίξω αυτά και θα τα δείξω ξανά, ok. Αγάπες μου, δείτε τώρα, έστρωσα τα 6 φύλλα, τα άνοιξα, με το χέρι τα άνοιξα, τα 6 μαζί, τα λαδωμένα να προσέχετε, βλέπετε έτσι. Και τώρα θα κατεβάσω τις άκρες και θα το βάλω έψησιμο. Και θα δούμε, στους 210 θα το βάλουμε. Και θα δούμε όταν θα αρροδίσει. Τώρα θα βάλω και λίγο σουσάμι εγώ πάνω. Θα βρέξω το τελευταίο φύλλο και θα το δούμε ψημένο, έτσι αγάπης μου. Να το η πίτα μας ψημένη. Δείτε. Είναι κρούστα, εδώ, κοίτα τι κρούστα έχει πάνω. Το βλέπετε. Και έχω βάλει 2 γέμες, εδώ πέρα, 2 φορές. Τώρα θα κόψω ένα κομμάτι και θα το δείξω. Δείτε μου, εδώ, μπόλικη για τα αστέρια μου. Κοίτα το φύλλο που σας ανοίγει μόνο του. Τέλεια. Σας αγαπάω πολύ.